Έχουμε 3 collection boxes και θα δούμε σε 3 διαφορετικά βίντεο ποιον έχει την περισσότερη αξία. Σήμερα έχουμε το Zakian V Union Collection Box που μας κόστησε 45 ευρώ. Δεν εξορτώνω. Ρε, άτε γαμώτος. Ρε, satisfied βίντεο που πράγμα. Αφού έκαμει. Φύε ρε που δάμε. Άντε, σύστο με. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε την Professor Burnett τώρα. Γαμώτο, α. Έχουμε τούτη γωνία, παιδιά. Την άλλη γωνία, θα τα ενώσουμε σε λίγο 2 λεπτά. Puzzle. Λοιπόν. Wait. Σωστά. Ναι, wow, παιδιά. Δείτε τι εμφανίστηκε. Wow.